Μεγάλη Δευτέρα σήμερα, παιδιά μου, και η λύπη του Θεού Πατέρα μας είναι πάρα πολύ μεγάλη. Δεν πενθεί μόνο για το μονογέννητο Υιό, τον γλυκό νηφίο των ψυχών μας, αλλά και για όλα όσα σατανικοί άνθρωποι ετοιμάζονται να κάνουν στην ευλογημένη χώρα μας, τη γλυκιά μας πατρίδα. Ξέρετε για ποιο λόγο? Λόγω της δικής μας πνευματικής απομάκρυσης από την εσπραγματική καρδιά του. Όπως νύχτα συνέλαβαν το γιο του, έτσι και αυτοί μέσα στη νύχτα της εωσφορικής τους έπαρσης ετοιμάζουν τον επιτάφιο της πατρίδας μας. Μας ζητά ο Θεός να πιστέψουμε τα λόγια του και να φτιάξουμε τώρα και χωρίς καμία αργοπορία, μια μεγάλη αλυσίδα προσευχής για έλεος πάνω από την πατρίδα μας σε όσα έρχονται. Θα σας διαβάσω τα πατρικά του λόγια και θέλω να τα προσέξετε όλοι πάρα πολύ. Παιδιά μου, σας λέω ξανά, έρχεται η πρώτη θλίψη. Πανικός, φόβος, λύπη, ταραχή και ανεργία θα επικρατεί παντού γύρω σας. Σε αυτό το ευλογημένο μέρος, την Ελλάδα, που τόσο πολύ λάτρεψε το μονογενή μου, μα αγνοεί την ύπαρξή μου, θα έρθει το πρώτο κακό. Ένα κακό που εγώ θα επιτρέψω για να καθυστερήσω τα διαβολικά τεχνάσματα των οπαδών του Ιωσφόρου. Δεν θα αφήσω να καταστρέψουν τελείως τη χώρα που μέχρι τώρα με δοξολογούσε. Πριν θελήσουν να της δώσουν το τελειωτικό χτύπημα, εγώ θα αποτρέψω τα σχέδιά τους και όλοι θα καταλάβουν πόσο εγώ σας στηρίζω. Τα παιδιά μου στην Ελλάδα δεν θα καταλάβουν πόσο από θεία πρόνοια ήρθε το κακό και πολλοί θα με καταραστούν, μα εγώ πάλι θα τους συγχωρήσω, αφού η καρδιά μου χτυπάει μητρικά. Μα όλοι αυτοί που ύπολα υπονομεύουν το έθνος σας θα καταλάβουν πόσο σας στηρίζω, αφού για άλλη μια φορά τα καταχθόνια σχέδια τους θα πέσουν στο κενό. Χρόνια τώρα προσπαθούν να σας καταστρέψουν, μα εγώ πάντα σας σκεπάζω και αυτό το ξέρω. Μυστικά μεταφέρονται τα λόγια μου σε ανθρώπους ευλαβείς για το πώς θα κινηθούν προκειμένου να στηρίξουν το έθνος τους, και μέχρι να τους αναδείξω εγώ στις κατάλληλες θέσεις δεν θα επιτρέψω να σας χτυπήσουν οι αλόθρησκοι εχθροί. Όσοι ηγούνται τώρα έχουν πολλή αλαζονία και ενώ δεν θα ήθελαν να κάνουν κακό στη χώρα τους, θα το έκαναν άφελά τους λόγω του εγωισμού τους, αφού γι' αυτό θα μπορούσαν να γίνουν εύκολη λία στα χέρια των οπαδών του Ιωσφόρου. Παιδιά μου, πάντα σας στήριζα και πάντα θα σας στηρίζω. Πριν έρθει το οποιοδήποτε κακό, η μητρική καρδιά μου φροντίζει πάντα να σας προστατέψει. Ήδη έχω φροντίσει εδώ και πολλά χρόνια, ώστε να περάσετε όσο πιο ανώδυνα την δύσκολη αυτή δοκιμασία του πολέμου. Είστε πολύ ευάλωτοι στα χτυπήματα του Ιωσφόρου και οι ψυχές σας είναι ακάλυπτες από την ευλογία μου. Έτσι δεν θα αντέχατε το σκληρό πρόσωπο του πολέμου. Παλιά τα παιδιά μου είχαν θεϊκό φόβο στην καρδιά τους και με την προσευχή και την ευλάβειά τους με συγκινούσαν για τους ευλογώ και πολύ τους ευλογούσα. Όμως τώρα έχει χαθεί η πνευματική ευγένεια και η ευλάβεια και παντού επικρατεί η αχαριστία και η ασέβεια. Γι' αυτό, παιδιά μου, μη μου ζητάτε να καθυστερήσω τα κακά που έρχονται, αλλά ζητήστε μου να σας προστατέψω σε όσα σκληρά και απάνθρωπα συμβούν. Άλλα θα είναι δικές μου επεμβάσεις και άλλα σατανικά σχέδια. Σε όλα όμως εγώ θα κρατήσω σφιχτά στην αγκαλιά μου όσους θελήσουν να μπουν εκεί για να προστατευτούν. Όσους γονατίζουν μέσα στην καρδιά μου για να ζητήσουν την προστασία μου, από πίστη στα λόγια μου πριν χτυπήσει ακόμα το κακό. Ναι, παιδιά μου, το κακό έρχεται και σε λίγο θα χτυπήσει την πόρτα εκατομμυρίων σπιτιών που δεν θέλησαν να με φωνάξουν να τα ευλογήσω, να γίνω εγώ βασιλιάς τους. Μόνο ανέσχυντα προτίμησαν να ανοίξουν διάπλατα την πόρτα τους στο σατανά για να τα μολύνει ακόμα περισσότερο. Όλα αυτά τα σπίτια σαν χάρτινοι πύργοι θα πέσουν και η ορμή της παιδαγωγικής μου αγάπης σαν αγριεμένο κήτος θα κατασπαράξει τις περιουσίες τους. Δεν θα επιτρέψω να χαθούν πολλά παιδιά μου δίχως να μετανοήσουν, μα πολλές σκληρόκαρδες ζηλόφθονες ψυχές θα χαθούν. Πολλοί θα πιστεύουν, ακούστε το παιδί τι λέει, πολλοί θα πιστεύουν πως ο πόλεμος θα είναι το πρώτο κακό, μα η παιδαγωγική μου αγάπη άλλο θα επιτρέψει. Μέσα από τη θλίψη και το φόβο θα επέρθει μεγάλη μετάνοια. Γι' αυτό
ζητήστε το Πανάγιο μου Πνεύμα για να ετοιμαστείτε και φτιάξτε αλυσίδα προσευχής για να προστατέψετε τις ψυχές σας από αυτά που θα έρθουν. Από την πένθυμη περίοδο της βασίλισσάς μου Μαριά, εγώ νομίζω σε αυτό το σημείο, παιδιά, ότι μάλλον εννοεί την θλίψη της Μεγάλης Πέμπτης που η Παναγία πεθεί για το γιο της που τον σταυρώσανε. Στην αρχή νόμιζα ότι ήταν ο 15 Αύγουστος, αλλά νομίζω ότι είναι λάθος. Νομίζω το πιο σωστό είναι αυτό. Πένθυμη περίοδο μάλλον εννοεί τη Μεγάλη Πέμπτη. Το επαναλαμβάνω ξανά. Από την πένθυμη περίοδο της βασίλισσάς μου Μαριά, μεγάλο κακό θα βρει απροετοίμαστες πολλές ψυχές. Ψυχές που δεν με πίστεψαν. Γιατί, να ξέρεις παιδί μου πιστό, πως όχι μόνο μέσα από το στόμα σου, αλλά και μέσα από πολλά στόματα παραδομένα σε μένα, η μητρική μου καρδιά θέλησε να προειδοποιήσει τα παιδιά μου να προετοιμαστούν για όσα θα επακολουθήσουν. Μα πολλές ψυχές αγνόησαν τις προειδοποιήσεις μου, σχολιάζοντας εσάς και όσους σας πίστεψαν. Δίκαια η πατρική οργή μου έπρεπε να τους τιμωρήσει, μα εγώ είμαι μάνα και η μάνα πονά και εύκολα συγχωρεί και αγκαλιάζει όσους ακόμα και τελευταία στιγμή αποφασίσουν ταπεινά να μπουν στην αγκαλιά της ζητώντας συγγνώμη. Αυτό το Πάσχα θα νιώσετε το γιο μου και πάλι σαν πληγωμένο βασιλιά και θα αποφέρετε κι εσείς μαζί του. Μόνο που τα πάθη του αυτή την φορά δεν θα σταματήσουν στην Ανάστασή του, αφού τώρα θα δει τα παιδιά του να υποφέρουν πολύ. Πολύ λίγοι θα αναστηθούν μαζί του πραγματικά. Ήδη συμβαίνουν πολλά άσχημα και σατανικά γεγονότα σε όλο τον κόσμο που θα επιφέρουν φοβερές αλλαγές σε όλα τα επίπεδα και θεσμούς. Δεν θα μπορεί να δεχτεί η ψυχή σας όσα θα μαθαίνετε και τα μάτια σας δεν θα αντέχουν να βλέπουν αυτά που θα συμβαίνουν. Προσέξτε τώρα παιδιά μου τι λέει παρακάτω. Ανοίξτε τα αυτιά σας. Λέει, ετοιμαστείτε. Η κόλαση των ανθρώπων τώρα ξεκινά. Ενεργοποιήστε κάθε δύναμη που σας δίνεται σαν δώρο προστασίας και αφήστε πίσω τον παλιό σας εαυτό. Αναζητήστε το Πανάγιο Πνεύμα και αφήστε το να σας πλημμυρίσει αυτή την Πεντηκοστή, γιατί μετά όλα θα ξεκινήσουν. Όχι μόνο στην πατρίδα σας, αλλά και σε όλο τον κόσμο. Μα για να σας επισκεφτεί ο Παράκλητος πρέπει να δει καλή διάθεση και κυρίως ταπείνωση. Αυτά ήταν παιδιά μου τα λόγια του Θεού. Νομίζω ότι τα λόγια του Θεού Πατέρα μας λένε πολλά και δεν χωρούν σχολιασμούς. Μακάρι αυτοί που με απλή καρδιά θα τα πιστέψουν και θα ετοιμαστούν ανάλογα.